Μου αρέσει και αγαπάω πάρα πολύ το διαδίκτυο και θα μιλήσω το τι θα μπορούσε το διαδίκτυο, γενικά σαν χρήστης του διαδικτύου, πώς θα μπορούσαν οι άνθρωποι να το εκμεταλλευτούν. Ας το χωρίσουμε σε τρεις κατηγορίες. Υπάρχουν αυτοί που έχουν μία ιδέα ή που ψάχνονται για να μάθουν ή για να δουν κάτι να ξεκινήσουν. Υπάρχουν αυτοί που τώρα ετοιμάζονται να ξεκινήσουν, δηλαδή είναι στο στάδιο του business plan για παράδειγμα, ή στο να δημιουργήσουν μια επιχείρηση, και υπάρχουν και οι άνθρωποι που έχουν ήδη ξεκινήσει. Αυτοί που τώρα προσπαθούν να μάθουν τι συμβαίνει, μπορούν να βρουν πάρα πολύ πληροφορία στο διαδίκτυο. Συγκεκριμένα είμαι μέντορας σε έναν οργανισμό στην Ελλάδα και μια κοπέλα με ρώτησε σε κάποια φάση, μου λέει, της λέω, καλό θα ήταν να ξεκινήσεις να κάνεις ένα business plan για να καταλάβεις και εσύ τι θέλεις μέσα από αυτό το project. Και με ρωτάει, μου λέει, τι είναι το business plan. Της είπα στα γρήγορα τι είναι το business plan, αλλά επειδή εγώ δεν μπορούσα να κάτσω να της εξηγήσω, δεν είναι αυτή η δουλειά μου, έψαξα στο Google μπροστά της και της λέω, ορίστε ένα site, το getbusy.gr, όπου έχει πληροφορίες όχι μόνο για το business plan, αλλά μιλάμε PDF ολόκληρα που μπορεί να κάτσεις να διαβάσεις όλο το Σαββατοκύριακο και να μάθεις τι σημαίνει business plan, πώς γράφεται ένα business plan και ούτω καθεξής, αλλά και πολύ περισσότερη πληροφορία που θα τη βοηθούσε σε οτιδήποτε θα ήθελε να ξεκινήσει. Έτσι λοιπόν της τα έδωσα, πήγε σπίτι της, μετά από 2-3 εβδομάδες επικοινώνησε μαζί μου και μου έστειλε το business plan της. Οπότε σε αυτή την κατηγορία έτσι μπορούν να βοηθηθούν, να μάθουν μόνοι τους, να ψαχτούν. Υπάρχουν τα πάντα. Δεν υπάρχουν απορίες, γιατί οι απαντήσεις υπάρχουν όλες στο διαδίκτυο. Τώρα, για αυτούς που είναι τώρα αυτή τη στιγμή ξεκινάνε μια επιχείρηση, είναι πανεύκολο και παλιά δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα να κάνεις έρευνα ανταγωνισμού μέσω διαδικτύου. Να δεις, όχι μόνο έρευνα ανταγωνισμού και έρευνα αγοράς. Και τα δύο αυτά, υπάρχουν online υπηρεσίες πάμφθινες ή ακόμα και δωρεάν, που σου δίνουν τη δυνατότητα να κάνεις φοβερό research και να έχεις πληροφορία στα χέρια σου που ο κόσμος και οι άνθρωποι που ξεκίναγαν παλιά δεν την είχαν με καμία δύναμη. Άρα αυτό είναι ένα competitive advantage, άμα ξέρεις να χρησιμοποιήσεις το διαδίκτυο. Τέλος, είναι οι άνθρωποι που έχουν ήδη ξεκινήσει. Για αυτούς υπάρχει πάρα πολύ value στο διαδίκτυο. Μέσω των social media μπορούν να διαφημιστούν, μπορούν με σχετικά χαμηλό κόστος να τους γνωρίσει πάρα πολλοί κόσμος, και όχι μόνο μέσω των social media, αλλά και άλλου τύπου διαφήμισης μέσω διαδικτύου. Η ιστοσελίδα, μιας και είναι και η δουλειά μου, είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί είναι το πρόσωπο που δείχνουμε προς τα έξω, και ειδικά αν είμαστε και μια εταιρεία που έχουμε πελάτες στο εξωτερικό, είναι ακόμα πιο σημαντικό, διότι δεν τους έχουμε δει ποτέ. Άρα το μόνο πρόσωπο που θα δουν αυτοί οι άνθρωποι είναι η ιστοσελίδα μας. Οπότε είναι σημαντικό και αυτοί να είναι περιποιημένοι. Και δεν θέλω να σταματήσω εκεί, θέλω να καταλήξω ότι τελικά τα πάντα που κάνουμε, ακόμα και ένα email που θα στείλουμε, είναι το πώς θα το στείλουμε, πώς θα το γράψουμε, πόσα enter θα βάλουμε, αν θα έχει bullet points ή όχι, μας χαρακτηρίζει σαν επαγγελματία. Αυτά σε γενικές γραμμές.